Αγαπητοί φίλοι, όλοι οι δημότες του Δήμου, δημοτικοί σύμβουλοι, περιφερειακοί φίλοι, σας ευχαριστώ που είστε σήμερα εδώ. Είναι τιμή για μένα να εγκαινιάζω ένα βρεφονιπιακό σταθμό, ένα κόσμημα για την περιοχή μας, για τη Βάρη. Ένα έργο το οποίο το οφείλουμε καταρχάς στον Υπουργό Ανάπτυξης, τον Κωστή Χατζηδάκη, ο οποίος χάρη σε εκείνον η διαχείριση των κονδυλίων του ΕΣΠΑ είναι πάντοτε για το κοινωνικό όφελος και για το κοινό καλό, και τον εκπροσωπεί ο Γενικός Γραμματέας, τον Περιφερειάρχη μας, τον άνθρωπο που μαζί με αυτόν έχουμε κάνει έργα 15 εκατομμυρίων ευρώ μέσα στα 2-2,5 χρόνια της θητείας μου, και τον ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Σε ευχαριστώ πολύ, Γιάννη. Ήδη τελειώσαμε, όπως ξέρετε, το σχολείο στον Ασύρματο πριν 5-6 μήνες. Τώρα παραδείγουμε τον βρεφονιπιακό σταθμό, ο οποίος έχει λειτουργήσει πριν 3-4 μήνες. Τελείωσε το γυμνάσιο της Μιλιαγμένης, τελειώνει το πάρκο στο Μεγάλο Καμπούρι. Το επόμενο διάστημα θα έχουμε και εκεί αντίστοιχα εγγένεια. Και βέβαια δεν πρέπει να ξεχάσω σε αυτό το σημείο τον Δημήτρη Αναστασίου, τον πρώην Δήμαρχο Βάρης, ο οποίος εμπνεύστηκε αυτό το έργο, σχεδίασε αυτό το έργο, τον Δήμαρχο τον Παναγιώτη τον Καπετανέα, ο οποίος ξεκίνησε την υλοποίησή του, και βέβαια την τεχνική υπηρεσία του Δήμου, και ιδιαίτερα τη Λένα την Καραστεφάνου. Έλα Λένα, έλα κοντά μας, η οποία ασχολήθηκε με αυτό το έργο σαν να είναι το σπίτι της, και το βλέπετε όλοι, και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ξέρετε ότι σε αυτή την κατεύθυνση θα δουλεύουμε, σε αυτή την κατεύθυνση θα συνεχίσουμε, θα αναβαθμίζουμε τις κοινωνικές υποδομές, θα αναβαθμίζουμε τις σχολικές υποδομές. Η περιοχή μας έχει ανάγκες, αλλά έχουμε δίπλα μας την πολιτεία, έχουμε δίπλα μας τον Υπουργό, έχουμε τους εκπροσώπους τους, έχουμε όλους εσάς, και πάνω απ' όλα έχουμε τη δύναμη από όλο αυτό το έργο που έχει γίνει για να το συνεχίσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ.